και αξιότιμοι κύριοι εκπρόσωποι του Πολιτιστικού Συλλόγου Πατρών Παρασκευή, κύριε Πρόεδρε, κύριε Τάσο Μιλωνά, κυρία Κατερίνα Κουκουλωμάτη, αγαπητά μέλη του Πολιτιστικού Μορφωτικού Συλλόγου Γηθίου, φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε στην πρώτη φθινοπορεινή μας εκδήλωση με τίτλο «Ζωγραφίζοντας φάρους», που αποτελεί μια συνδιοργάνωση γνωριμίας, αλληλεγγύης και συνδημιουργίας. Σε αυτό το σημείο επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω θερμότατα τους υποστηρικτές μας, το Δήμο Ανατολικής Μάνης για την παραχώρηση της αίθουσας και ειδικότερα την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, την κυρία Ελένη Δρακουλάκου, και το Τμήμα Προγραμματισμού για την τεχνική υποστήριξη. Φυσικά τον κύριο Πέτρο Καπερναράκο και την κυρία Ελένη Τζανετάκου και το TV Money για τη δωρεάν βιντεοσκόπηση και προώθηση και όλους εσάς που μας αγκαλιάζετε για άλλη μια φορά. Ο τίτλος της εκδήλωσης, «Ζωγραφίζοντας φάρους», είναι και ο τίτλος μίας από τις πολλές δράσεις του φιλοξενούμενου Συλλόγου Πατρών Παρασκευή, που συντονίζει η αγαπητή μας συντοπίτισσα, κυρία Κατερίνα Κουκουλωμάτη, με την οποία συνεπιμελούμε και το απόψινό πρώτο εργαστήριο δημιουργικής γραφής. Για τη συγκεκριμένη δράση θα σας μιλήσει εκτενώς η ίδια και ο κύριος Μιλωνάς. Εγώ θα σας αναφέρω κάποια στοιχεία του βιογραφικού της κυρίας Κουκουλωμάτη. Η Κατερίνα Κουκουλωμάτη, του Νικολάου και της Μαρίας στο γένος Μπακομιχάλη, είναι πτυχιούχος της Νομικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και απόφοιτος του Μεταπτυχιακού Τμήματος Διοίκησης Πολιτισμικών Μονάδων του Ανοιχτού Πανεπιστημίου. Άσκησε τη δικηγορία 6 χρόνια, ενώ από το 1997 εργάζεται στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας και από το 2013 έως σήμερα κατέχει θέση ευθύνης στο Τμήμα Διοικητικών Υπηρεσιών. Γνωρίζει πολύ καλά αγγλικά και ιταλικά. Έχει πιστοποίηση στη δημιουργική γραφή και συντονίζει την ομάδα ελεύθερης δημιουργικής γραφής στον Πολιτιστικό Σύλλογο Πατρών Παρασκευή. Στα ενδιαφέροντά της εμπίπτουν τα κοινά, το θέατρο που ανήκει στη θεατρική ομάδα Πάτρας Acting Team τα τελευταία 4 χρόνια, ο κινηματογράφος, η πεζοπορία και τα ταξίδια. Εμένα με γνωρίζετε περισσότεροι. Είμαι η Αλεξάνδρα Σαββοπούλου, πρόεδρος του Πολιτιστικού Μορφωτικού Συλλόγου Γηθίου, πολυμεσική καλλιτέχνης, πολιτικός επιστήμονας με μεταπτυχιακή εξειδίκευση στη διαχείριση κρίσεων, κύριο ερευνητικό ενδιαφέρον την αφηγηματικότητα στο πεδίο της υγείας και τελειόφοιτη του προγράμματος σπουδών στην performance του Πανεπιστημίου Πατρών. Αναφορικά με το σύλλογο που εκπροσωπώ, τον Πολιτιστικό Μορφωτικό Σύλλογο Γηθίου, πρόκειται για έναν από τους αρχαιότερους κοινωνικούς φορείς του Δήμου Ανατολικής Μάνης, με έτος ίδρυσης το 1983 και ποικίλες δράσεις πολιτιστικού και επιμορφωτικού ενδιαφέροντος. Ενδεικτικά θα αναφέρω τη συμμετοχή μας στο θεσμό του καρναβαλιού, είτε με γκρουπ παλαιότερα, είτε με δανεισμό στολών από το βεστιάριό μας, είτε ως μέλη στο καρναβαλικό κομιτάτο, την ενεργό συμμετοχή μελών μας στην αδελφοποίηση Γηθίου Αβινιών, τα νερατζομαγειρέματα, τη γιορτή της μητέρας, τη γιορτή της γυναίκας, την καλοκαιρινή βεγγέρα, τη συμμετοχή στη γιορτή πορτοκαλιού στη Σκάλα Λακωνίας, ομιλίες προσκεκλημένων ακαδημαϊκών, ερευνητών, ιατρών και άλλων επιστημόνων και πιο πρόσφατα με παροχή ειδών πρώτης ανάγκης στους πυρόπληκτους συμπολίτες μας μέσω του κοινωνικού παντοπολίου του Δήμου στις πυρκαγιές του 2021, τη συμμετοχή σε εκδήλωση του Οργανισμού Κλίμακα δια της Προέδρου του υπό την αιγίδα της Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας κυρίας Εκατερίνης Σακελαροπούλου, τη συνδιοργάνωση με την Εταιρεία Σπαρτιατικών Σπουδών εργαστηρίου χαρτογλυπτικής επιμέλεια της Καταλανής Οικαστικού κυρίας Πατρίθια Μασέντα και τη σημερινή συνδιοργάνωση με τον Πολιτιστικό Σύλλογο Πατρών Παρασκευή. Η ετήσια συνδρομή των μελών μας είναι 5 ευρώ και μέχρι σήμερα δεν έχουμε λάβει καμία χρηματοδότηση από εξωτερική πηγή. Τα μέλη μας συμμετέχουν στη διοργάνωση όλων των εκδηλώσεων εθελοντικά. Σε ό,τι αφορά στο εργαστήριο δημιουργικής γραφής, με αφορμή τις Ευρωπαϊκές ημέρες πολιτιστικής κληρονομιάς που φέτος εστιάζουν στους δεσμούς και επίκεντρο το φάρο μας στην Ίσο Κρανάη, ένα φάρο ύψους 23 μέτρων που χτίστηκε το 1873 με μάρμαρο υψηλής ποιότητας από την περιοχή του Τενάρου στην νότια Χερσόνησο της Μάνης, που έχει χαρακτηριστεί ως ιστορικό διατηρηταίο μνημείο. Σας προσκαλούμε να οραματιστείτε τον προσωπικό σας φάρο, εάν υπάρχει φυσικά, ή να δημιουργήσετε με λέξεις το δικό σας φάρο ζωής, δηλαδή να περιγράψετε ανθρώπους, ιδέες ή αξίες ή και στιγμές που λειτουργήσαν σαν καθοδηγητικά φώτα στη ζωή σας. Ποιο φως φωτίζει τα βήματά μας στη δύσκολη ώρα? Ποιος αποτελεί φάρος στη ζωή σας? Οι φάροι λειτουργούν ως σύμβολα καθοδήγησης, ελπίδας και ασφάλειας, προσφέροντας πολλαπλά επίπεδα ανάλυσης και δημιουργικής έκφρασης.
Αυτό που μας ενδιαφέρει κυρίως σήμερα είναι να συσφίξουμε τους δεσμούς μας μέσα από την ανάδειξη της κοινής ιστορίας και των κοινών μας βιωμάτων και να εντοπίσουμε τις κοινές μας αξίες με δημιουργικό τρόπο. Μήπως έχουμε τελικά όλοι κοινούς φάρους? Μένει να το καταγράψουμε ή να το αφηγηθούμε προφορικά ή και γραπτά, με φαντασία, με ελευθερία και με συνεργασία. Κυρίως όλοι μαζί δηλαδή. Καλή έμπνευση από εμένα και ο λόγος στον κύριο Τάσο Μιλωνά. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υποδοχή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Πολιτιστικό και Μορφωτικό Σύλλογο Κηθείου, την Πρόεδρο, την Αλεξάνδρα Σαββοπούλου και το ΔΣ του Συλλόγου σας. Είναι μεγάλη μου χαρά σήμερα που βρίσκομαι εδώ κοντά σας και θα ήθελα έτσι να πω την προσωπική μου εμπειρία όσον αφορά το ταξίδι. Το ταξίδι έχει κάποιες έτσι μορφές, θα έλεγα, και μία από αυτή είναι με ποιους ανθρώπους ξεκινάς να κάνεις ένα ταξίδι. Έχει η διαδρομή, τα τοπία που θα δεις, αλλά και τους ανθρώπους που θα συναντήσεις. Χαίρομαι ειλικρινά μέσα από την καρδιά μου που σήμερα σας γνωρίζω, που είμαι εδώ μαζί σας. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Πατρών Παρασκευή γεννήθηκε το 2011, λίγο πριν από την κρίση, και ο σκοπός του συλλόγου μας είναι η επικοινωνία βάσει του καταστατικού μας. Καταρχήν έχουμε απλή μορφή καταστατικού και ο σκοπός μας είναι η δημιουργικότητα, η συνεργασία, η αλληλεγγύη, η παρακίνηση μεταξύ των μελών μας. Στο σύλλογό μας υπάρχουν δύο κατηγορίες μελών. Υπάρχουν τα τακτικά μέλη που πληρώνουν μια ετήσια συνδρομή και υπάρχουν τα αρρωγά μέλη, οι φίλοι μας. Είναι ένα ταξίδι που έχει ξεκινήσει από το 2011 μέσα σε δύσκολες εποχές, που χαίρομαι πραγματικά, και επειδή θα σας πω έτσι μια προσωπική μου εμπειρία, ότι άργησα να ξεκινήσω να ταξιδεύω. Για μένα ξεκίνησα πριν από 2 με 3 χρόνια, είμαι 53 χρονών τώρα. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι θα πάω κάπου και δεν θα γνωρίσω έναν άνθρωπο, ένα σύλλογο, μια επιχείρηση, κάτι. Χαιρόμαστε πάρα πολύ και μάλιστα το θέμα σήμερα που είναι ζωγραφίζοντας φάρους, που ερχόντας στη Μάνη αυτή τη στιγμή θα αριθμούμε πάνω από 10 ανθρώπους που έχουμε γνωρίσει μέχρι σήμερα. Θα ήθελα έτσι να αναφέρω μερικά ονόματα. Τον γιατρό μας, που εσείς θα τον ξέρετε καλύτερα εδώ, τον κύριο Ανάργιο Μαρλιώρη, τον Δημήτρη το Μεσάδο, την Πινελόπη τη Δασκαλάκη, την Τασία την Κυριακούλα και άλλους ανθρώπους πολλοί που ξέρουμε από τη Μάνη. Ο σύλλογος μας αυτή τη στιγμή στην Πάτρα που δραστηριοποιείται αριθμεί 16 δραστηριότητες. Οι 16 δραστηριότητες έχουν σκοπό να μας κάνουν όμορφη την καθημερινότητά μας. Είναι δραστηριότητες που έχουν σχέση με τη μουσική, το χορό, το θέατρο, τη φύση και περνάμε πολύ όμορφα. Είμαι πολύ περήφανος και αγαπώ την πόλη μου, την Πάτρα, αλλά δεν σας το κρύβω ότι μ' αρέσει έστω και αργά να ταξιδεύω και να γνωρίζω ανθρώπους, και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά που γνώρισα την πρόεδρό σας και εσάς σήμερα που είσαστε εδώ. Θα ήθελα να σας πω επιγραμματικά τις δραστηριότητες μας. Έχουμε φτιάξει στην Πάτρα έναν πολύ όμορφο χώρο, που αυτό ήταν ένα από τα όνειρά μας από την αρχή, που εκεί μπορούμε και μαζευόμαστε, είναι η αφετηρία μας και από εκεί αρχίζουμε να πετάμε στη ζωή. Είναι μια δραστηριότητα που λέμε παραχωρούμε το στέκι μας, που δίνουμε το στέκι μας στα μέλη και στους φίλους μας που θέλουν να κάνουν κάποια εκδήλωση. Μια νέα δραστηριότητα του συλλόγου μας είναι μικρή και μεγάλη σε δράση. Ο σκοπός της δραστηριότητάς μας είναι να μπορέσουμε να κάνουμε πράγματα με τα παιδιά μας. Μετά υπάρχει παιχνίδι. Γιατί μπορεί να είμαστε μεγάλοι, αλλά το παιχνίδι πιστεύω ότι αρέσει σε όλους. Το Fridays Quiz είναι μια δραστηριότητα που κάνουμε ένα quiz και όποιοι απαντάνε μετά κάνουμε μια κλήρωση και έχουμε πάντα ένα δώρο που μας προσφέρουν οι τοπικές επιχειρήσεις Πάτρας. Το χόρευε και μία ερεύνα, έχει σχέση με το χορό. Εμείς έχουμε εστιάσει και έχουμε φτιάξει οι φίλοι του Χασάπικου. Μας αρέσει αυτός ο χορός πάρα πολύ. Αριθμούμε σήμερα 8 μέλη και σιγά σιγά ευελπιστούμε να μεγαλώσουμε. Όσον αφορά τη δραστηριότητα ζωγραφίζοντας φάρους,
Θα ήθελα γι' αυτό να το αναφέρει η κυρία Κουκουλωμάτη. Εγώ θα πω μόνο έτσι επιγραμματικά ότι ξεκίνησε στην περίοδο της κρίσης, τότε που δεν μπορούσαμε να μετακινηθούμε, και ξεκινήσαμε ένα όμορφο ταξίδι από την όμορφη Θεσσαλονίκη, και σήμερα είναι χαρά μας που είμαστε στη Μάνη. Υπάρχει μια άλλη δραστηριότητα που είναι πάρα πολύ καλή και είναι σε εξέλιξη. Σε λίγες μέρες θα είναι έτοιμη η ανταποδοτική φιλοξενία. Έχουμε ένα χώρο στην Πάτρα που σε λίγο καιρό θα μπορούμε να φιλοξενήσουμε δωρεάν μέχρι 4 άτομα, προσφέροντας ύπνο, θέρμανση το χειμώνα, ψήξη το καλοκαίρι, κουζινάκι, μπάνιο, σεντόνια, πετσέτες. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να μπορούμε να γνωρίσουμε και να γίνει η ανταλλαγή. Γι' αυτό θα σας πω κάτι, ότι επηρεάστηκα από μια ταινία παλιά, Holiday, που δύο κοπέλες τότε δεν ήταν στα καλύτερά τους στη ζωή και αντάλλαξαν σπίτια και μεταξύ τους. Μια ακόμα δραστηριότητα του συλλόγου μας πολύ όμορφα είναι Συναισθέκη. Κάθε Δευτέρα σε αυτόν τον υπέροχο χώρο που έχουμε φτιάξει κάνουμε προβολή ταινίας. Μετά, επειδή είμαστε λίγο καλοφαγάδες θα έλεγα και μας αρέσει η γευσυνογρασία, γεννήθηκε η δραστηριότητα η Κουτάλα της Παρασκευής. Όπως σας είπα και νωρίτερα, μας αρέσει η μουσική και ο χορός. Η ένατη δραστηριότητα είναι η μουσική σκητάλη, που εκεί μαζευόμαστε στο χώρο μας, ακούμε μουσική και χορεύουμε. Έχουμε τη θεατρική μας στέγη, η Ιωάννη Σόμπολος, η βρεγμένη σανίδα, που σιγά σιγά ξεκινάει και θα χαρούμε όταν θα είμαστε έτοιμοι. Θα στείλουμε ένα email εδώ στην Αλεξάνδρα, θα χωράμε πάρα πολύ να έρθουμε αυτό να το παίξουμε και εδώ στο όμορφο Γήθιο. Υπάρχουν οι σταθερές ετήσιες εκδηλώσεις του συλλόγου μας, που αυτές είναι όπως είναι η κοπή της πίτας, το καρναβάλι που κάνουμε τις εκδηλώσεις μας. Και μία νέα δραστηριότητα είναι η φύση, υγεία, διατροφή και γυμναστική. Είναι νέα δραστηριότητα, γιατί θεωρώ ότι η φύση μπορεί να προσφέρει πολλά πράγματα στον άνθρωπο. Η ελεύθερη δημιουργική γραφή, που είναι μια δραστηριότητα που οφείλεται στην Κατερίνα την Κουκουλωμάτη, που έχει ξεκινήσει, κλείνει 1 χρόνο τώρα τον Οκτώβριο, και πάει πάρα πολύ καλά, και οι άνθρωποι που συμμετέχουν την περιμένουν και πώς και πώς. Σε αυτό καλύτερα να σας πει για το ζωγραφής Δασφάρους και την ελεύθερη δημιουργική γραφή η Κατερίνα η Κουκουλωμάτη. Η προτελευταία μας δραστηριότητα είναι η Επιθυμία Ζωής Φωτεινή Λαδοπούλου, είναι όνομα, είναι μια κυρία που ζει στον Καναδά, που πριν από 2 χρόνια μας είπε ότι έχω μια επιθυμία. Είναι 84 χρονών, μας είπε ότι θέλω να πάω στο θέατρο στην Αρχαία Ολυμπία και να τρέξω στο στάδιο. Της πραγματοποιήσαμε την επιθυμία, και επειδή πιστεύουμε ότι όλοι έχουμε μια επιθυμία, γεννήθηκε αυτή η δραστηριότητα. Και κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω ότι ο σύλλογός μας, η 16η δραστηριότητα είναι ότι συνεργαζόμαστε με επιχειρήσεις που είναι μέλη στο σύλλογό μας στην Πάτρα. Ακούσαμε πολλά πράγματα, θα ήθελα έτσι λίγο να τα συγκεντρώσω. Για μια ωραία καθημερινότητα χρειάζονται να έχουμε δίπλα μας ανθρώπους ωραίους, ζεστούς, να έχουμε μουσική, χορό, δημιουργία. Τη φύση τον τελευταίο καιρό για μένα έχει μπει πάρα πολύ στη ζωή μου, με βοηθάει πάρα πολύ, και αυτό είναι το ταξίδι του συλλόγου μας όσον αφορά την καθημερινότητα. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα μέλη του Συλλόγου Παρασκευή, γιατί σε αυτό το ταξίδι στη Μάνη είναι κοντά μας η κυρία Μαρία Γιαννακοπούλου, που είναι τακτικό μέλος του Συλλόγου μας, και η Ολυμπία Ιτασακοπούλου, τακτικό μέλος του Συλλόγου μας, που στηρίζουν αυτή την προσπάθεια. Θέλω επίσης να πω το εξής. Το ταξίδι στη Μάνη, που η Μάνη δεν μπορείς να τη γνωρίσεις μέσα σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Πρέπει να έρθεις και να ξαναέρθεις, και κάθε φορά ανακαλύπτεις και κάτι καινούριο. Δηλαδή αυτή τη φορά το ταξίδι μας τελειώνει αύριο, πρώτα Θεός, θα γυρίσουμε στην πόλη μας στην Πάτρα. Ανακαλύψαμε ένα πολύ ωραίο χωριό, την Άρνα. Επισκεφτήκαμε την Ιερά Μονή, το μοναστήρι της Παναγίας της Γιάτρισσας, και σήμερα είμαστε εδώ απέναντί σας, στο σύλλογό σας, αυτόν τον υπέροχο σύλλογο, σε αυτή εδώ την αίθουσα, και να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την υποστήριξη το Δήμο Ανατολικής Μάνης. Δεν έχω να πω κάτι άλλο παρά μόνο ένα ευχαριστώ. Πιστεύω πολύ στους ανθρώπους και θέλω να γνωρίζω ανθρώπους. Από εκεί και πέρα εύχομαι όλοι οι άνθρωποι να είναι καλά,
αλλά ψάχνουμε να βρούμε τους ανθρώπους που να μιλάμε την ίδια γλώσσα και να μπορούμε να προχωρήσουμε σε αυτό το ταξίδι της ζωής. Θα χαρούμε πάρα πολύ, όσοι το θέλετε, να μας αφήσετε στο τέλος το όνομά σας και το επώνυμό σας να το καταγράψουμε και θα χαρούμε πολύ να έχουμε μια επικοινωνία. Όταν ερχόμαστε, να ξέρετε, στη Μάνη, πάντα παίρνω τηλέφωνο όλους τους φάρους μας εδώ, με κάποιους τυχαίνει να βρεθούμε αν έχουν χρόνο, αλλά και μόνο που μιλάμε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σε λίγες μέρες θα είναι έτοιμο το κέντρο φιλοξενίας στην Πάτρα. Θα χαρούμε πάρα πολύ να σας πούμε πώς λειτουργεί και να κάνουμε και μια ανταλλαγή φιλοξενίας. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω μια οικογένεια, η οποία αυτή η οικογένεια μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ τον τελευταίο καιρό να ερχόμαστε συχνά στη Μάνη και να την γνωρίζουμε ακόμα καλύτερα. Θέλω να ευχαριστήσω και να κλείσω εδώ σε αυτή έτσι τη σύντομη, δεν είχα γράψει κάτι, απλώς μου βιώνει και μέσα από την καρδιά μου. Να ευχαριστήσω τον κύριο Νίκο Κουκουλωμάτη και την κυρία Μαρία Κουκουλωμάτη που μας φιλοξενούν και μας δίνουν την δυνατότητα να γνωρίσουμε τη Μάνη καλύτερα. Είναι δύο υπέροχοι άνθρωποι που είναι στη ζωή του συλλόγου μας. Η κυρία Μαρία Κουκουλωμάτη είναι μέλος του συλλογού μας, ο κύριος Νίκος είναι φίλος του συλλόγου μας, που μας στηρίζουν εδώ στη Μάνη. Να ξέρετε κάτι, νιώθω λίγο μανιάτης και αυτό το λίγο που έχω εισπράξει από εσάς εδώ είναι ότι μου βγάζετε μία ντομπροσύνη. Παντού υπάρχουν προβλήματα, παντού οι κοινωνίες είναι δύσκολες, όλοι αντιμετωπίζουμε δυσκολίες. Εγώ θα ήθελα να προχωρήσουμε το υπόλοιπο της ζωής μας με αγάπη και ζεστασιά. Ας αλλάξουμε, και κάτι που λέω εγώ προσωπικά είναι ότι αν δεν αλλάξουμε εμείς, δεν αλλάζει τίποτα. Σε αυτό είμαι. Σας ευχαριστώ. Είναι ιδιαίτερη η χαρά μας και ξεχωριστή η τιμή η πρόσκληση που πήραμε από το Μορφωτικό Πολιτιστικό Σύλλογο Γηθίου και την πρόεδρό του, κυρία Αλεξάνδρα Σαββοπούλου, να παρευρεθούμε στην εκδήλωση αυτή που διοργανώνεται απόψε. Σας ευχαριστούμε θερμά για τη φιλόξενη υποδοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ το Δήμο Ανατολικής Μάνης και την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, κυρία Ελένη Δρακουλάκου, για την παραχώρηση αυτού του υπέροχου χώρου πολιτισμού και την τεχνική υποστήριξη της εκδήλωσης. Αγαπητοί μου συμπολίτες, αγαπημένοι μου Μάνη, αγαπημένοι μου γονείς Φάρη, Φάρος, ένα κτίσμα που αποτελεί σύμβολο ελπίδας, ασφάλειας και πολύτιμο σύμμαχο των ναυτικών. Φάρη, μοναχική, σιωπηλή, διαβρωμένη, που αντιστέκονται όμως στη δύναμη της θάλασσας, τα κύματα, την ορμή του αέρα, φωτοβαλλώντας. Το φως του φάρου στην απέραντη πίσα της θάλασσας και της νύχτας, ελπίδα, αισιοδοξία, ασφάλεια, δύναμη, μυστήριο, περιπέτεια αλλά και γαλήνη. Ποιος όμως δεν έχει αναζητήσει και στην ξηρά ένα φάρο όταν βρέθηκε αντιμέτωπος με τα κύματα των υποχρεώσεων και τις δυσκολίες? Ένα φάρο για να του δείξει το δρόμο που θα τον προστατεύσει από ξέρες και υφάλους. Άλλωστε, χωρίς το σκοτάδι δεν θα βλέπαμε ποτέ τα αστέρια. Είναι όμως και κάποιοι άλλοι φάροι με ανθρώπινη μορφή, που όσοι τους συναντήσουν στη ζωή είναι ευλογημένοι. Είναι αυτοί οι άνθρωποι φάροι. Τα πάντα έχουν ομορφιά και μπορούμε να την βρούμε. Λάτρεις των φάρων και του συμβολισμού τους, θελήσαμε ως Πολιτιστικός Σύλλογος Πατρών Παρασκευή να κάνουμε το φάρο ορόσημο στη ζωή μας. Να αναζητήσουμε τους φάρους της ζωής. Υπάρχουν δίπλα μας. Φάρους που εμπνέουν, μας εξανθρωπίζουν, μας προβληματίζουν και μας διδάσκουν να έχουμε επιθυμίες και μεγάλα όνειρα. Ως Σύλλογος θελήσαμε να συνδεθούμε και να συμπορευτούμε με φάρους ανθρώπους, ομάδες, συλλόγους και όλοι μαζί να πιαστούμε χέρι-χέρι για να προχωρήσουμε. Να πάρουμε αλλά και να δώσουμε από την ελπίδα και τη ζωή σε όλα τα σημεία της χώρας μας. Γιατί ξέρουμε πως μόνο μαζί μπορούμε να βάλουμε το λιθαράκι μας και να αλλάξουμε τον κόσμο. Γιατί μόνος γίνεσαι κανένας. Σε μια εποχή που οι αξίες περνούν κρίση και αμφισβήτηση, εμείς επιμένουμε να είμαστε ρομαντικοί,
αλλά άλλο τόσο και ρεαλιστές. Γιατί μέσα από την ομαδική δουλειά και τις συνεργασίες, ο άνθρωπος καταφέρνει πολλά περισσότερα όταν συνυπάρχει και συνεργάζεται. Έτσι κάπως ξεκίνησε και το ταξίδι του Πολιτιστικού Συλλόγου Πατρό Παρασκευή με τη δραστηριότητα ζωγραφίζοντας φάρους, με τη σύλληψη της ιδέας από τον πρόεδρό μας Τάσο Μιλωνά, που υλοποιήθηκε σε μια πρωτότυπη τοιχογραφία του Γιώργου Ράλη στο στέκι μας στις 10 Δεκεμβρίου 2020. Και το ταξίδι συνεχίστηκε με ορμή και δημιουργήθηκαν όμορφες σχέσεις, δεσμοί, φιλίες με ανθρώπους φάρους σε πολλά σημεία της Ελλάδας μας. Συνδεθήκαμε με ανθρώπους, με ομάδες συλλόγους επιχειρήσεις, συναντηθήκαμε και ανταλλάξαμε σκέψεις, επικοινωνήσαμε και ανταλλάξαμε τα όνειρα και τις δράσεις μας και προχωράμε μπροστά και δημιουργικά. Αναζητούμε το δημιουργικό δυναμικό της κοινωνίας. Χτίζουμε ένα πολιτισμικό δίκτυο συνεργασίας και ανταλλαγής ιδεών. Οι φάροι μας, από τη Λακωνία, τη Μεσσηνία, την Αρκαδία, την Ηλία, την Κορινθία, την Αχαΐα, την Αιτωλοακαρνανία, την Άρτα, τη Θεσσαλονίκη, το Βόλο. Πετάμε ξεχωριστά και μαζί με εσάς, για να αφήσουμε μια μικρή κουκίδα στο χάρτη αυτού του κόσμου, που θα χαρακτηρίζεται από μια αλλαγή, μια ανατροπή για το καλύτερο αύριο. Μπορούμε να κάνουμε καλύτερη την Ελλάδα μας μέσα από το εμείς. Η δύναμη της θέλησης κάνει το όνειρο πραγματικότητα. Εμείς κάνουμε το πρώτο βήμα. Ο σύλλογός μας εύχεται ολόψυχα το φως του φάρου να ακτινοβολεί στις καρδιές μας, να φέρνει την ελπίδα στα δύσκολα της ζωής και την προσδοκία ότι καθένας θα βρει το φως που θα οδηγεί τα βήματά του στο δημιουργικό και αληθινό μονοπάτι της ζωής. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ξέχασα να σας πω στην παρουσία του συλλόγου μας, σημαντικό, Παρασκευή, είναι όνομα γυναικείο μιας γυναίκας που δεν υπάρχει στη ζωή, έφυγε στα 42 της χρόνια και ο λόγος που δώσαμε το όνομά της ήταν γιατί ήταν άνθρωπος αγαπητός, άνθρωπος που ένωνε τους ανθρώπους. Θέλω επίσης να σας πω ότι σε όλη την Ελλάδα, ξεκινώντας από τη Θεσσαλονίκη, αριθμούμε περίπου θα σας πω, μέχρι τέλος του χρόνου θα έχουμε έτσι μια σαφή εικόνα, περίπου στους 57 φάρους. Και μια και είπε νωρίτερα η πρόεδρος σας εδώ που είναι γλυκύτατη, πολύ ευγενική, πολύ συνεργάσιμη, να την προσέχετε και να σας προσέχει. Θέλω να σας πω ότι εγώ θα ήθελα να το πω προφορικά. Για μένα ο φάρος είναι ελπίδα και είναι ο άνθρωπος. Να ξέρουμε ότι τριγύρω μας, παρότι τις δυσκολίες που υπάρχουν ωραίοι άνθρωποι. Όλοι ζούμε σε δύσκολες καταστάσεις, το κάθε σπίτι κάτι έχει, κάτι το βασανίζει, κάτι το ταλαιπωρεί, αλλά πάμε μπροστά, προχωράμε μπροστά. Μαζί και να ξέρετε και κάτι άλλο, ότι το έχω παρατηρήσει στον εαυτό μου, ότι ό,τι έχουμε στο μυαλό μας κάποιες φορές θα συμβεί, τις πιο πολλές φορές θα συμβεί. Σκεφτόμαστε θετικά, θα έρθουν τα πράγματα θετικά και μέσα από τις δυσκολίες. Να ξέρετε ότι και εμείς στην Πάτρα το μεγαλύτερο ποσοστό των μελών μας είμαστε άνθρωποι βιοπαλαιστές. Άνθρωποι που δουλεύουμε, που δεν έχουμε λύσει τα προβλήματά μας και προσπαθούμε και για το καλύτερο. Χαίρομαι που σας γνώρισα. Για μένα φάρος είναι ελπίδα, είναι ο άνθρωπος και θα χαρούμε πάρα πολύ έτσι, χωρίς να υπάρχει δέσμευση, να έχουμε τα ονόματά σας. Θέλω επίσης να σας πω ότι οτιδήποτε χρειαστείτε από την πόλη της Πάτρας, από την Αλεξάνδρα θα πάρετε το τηλέφωνο μας. Θα σας πω κάτι πολύ σύντομο έτσι, γιατί κάποτε με έναν άνθρωπο που είμαστε τώρα πολύ καλοί φίλοι μιλάγαμε στο τηλέφωνο, παρότι που εμείς μέναμε Πάτρα, ο άνθρωπος αυτός έμενε στην Αθήνα, δεν είχαμε βρεθεί, που Πάτρα Αθήνα τι είναι 3 ώρες. Κάποια στιγμή με πήρε ένα τηλέφωνο και μου είπε ότι η κόρη του πέρασε στην Πάτρα και έτσι βρεθήκαμε και βοηθηθήκαμε. Καταλαβαίνετε τώρα όσον αφορά την περιοχή, οτιδήποτε θέλετε. Θα χαρώ πολύ, το τηλέφωνο μου το έχει η Αλεξάνδρα, οτιδήποτε θέλετε από την Πάτρα, και όταν θα είμαστε έτοιμοι στο κέντρο φιλοξενίας θα επικοινωνήσουμε έτσι και με το σύλλογο σας.
εργαστήριο, σωστά? Ωραία. Να σας μοιράσω εγώ τώρα ένα χαρτάκι για σημειώσεις. Όποιος θέλει να μας γράψει, θα μας καθοδηγήσει και η κυρία Κουκουλωμάτη για το φάρο της ζωής του. Ποιος είναι ο φάρος της ζωής σας? Και όποιοι θέλετε να μας το διαβάσετε ή να μας το δώσετε να το διαβάσουμε εμείς, έχετε εύκολα να το διαβάσω, ό,τι χρειάζεται. Δεν πειράζει, θα σας βοηθήσουμε εμείς. Κυρία Κουκουλωμάτη, ελεύθερα και δημιουργικά, σωστά? Λάβετε υπόψη σας ότι η ελεύθερη δημιουργική γραφή είναι μία αυτόματη γραφή που οδηγεί σε μια διαδικασία λυτρωτική, οπότε πάρετε σαν αφορμή το θέμα αυτό το οποίο πολύ όμορφα η Αλεξάνδρα συζητήσαμε και συνδύασε με τον τοπικό φάρο του Γηθίου αλλά και με την δραστηριότητά μας ζωγραφίζοντας φάρους, και αφήστε ελεύθερα τη φαντασία σας και την έμπνευσή σας να αποτυπώσει πάνω στο χαρτί το μολύβι σας, ό,τι νιώθετε μέσα σε 5 αράδες. Σας δίνουμε ένα χρόνο, αν θέλετε, 20 λεπτών, το οποίο μπορεί να αποδοθεί είτε σε μορφή ποίηματος, πεζού, μυθιστορήματος, μικρού διηγήματος μάλλον, τραγούδι, οτιδήποτε, ζωγραφιά θα μπορούσε να ήταν, ελεύθερα, χωρίς να νιώθετε το άγχος ότι θα σας κρίνουν και το άγχος πάνω απ' όλα ότι να μην κρίνετε τον εαυτό σας. Αυτά. Και περιμένουμε τα όμορφα γραφούμενά σας. Μπορούμε και να τα διαβάσουμε και ενώ θα γράφουν, αν δεν σας ενοχλεί, θα ήταν όμορφο και αυτό. Όσο προχωράει η διαδικασία, δηλαδή να γίνεται και η ανάγνωση των ήδη προσφερωμένων κειμένων.
μορφής βαίνεις κατάκους αυρήθεσου απανσέω εμάς φρένας γονίτου καλλιόπια σοφά μου σωρόκαθα. Αλεξάνδρα, θα μπορούσα εγώ να διαβάσω, επειδή αντίστοιχο θέμα είχε τεθεί και σε κάποια, στη δική μας ομάδα της δημιουργικής γραφής. Αφορά το απόσπασμα που είχε γράψει η Μαρία Κοψίνη, η οποία έχει επιμεληθεί και τη φωτογραφική κάλυψη εδώ της παρουσίασης. Το φως στην ψυχή μου είναι φορές που κάποια στιγμή το αναζητώ. Ένα φωτεινό σηματοδότη. Ένα φάρο. Να μου δείξει το δρόμο να μπορώ να κινηθώ με ασφάλεια στο σκοτάδι. Το φωτάκι εκείνο, ξέρεις, που το χτυπάνε κύματα και άνεμοι. Να είναι εκεί πάντα. Να είναι εκεί πάντα αναμένο για μένα. Τόσα μίλια μακριά, στη μέση του πουθενά και αυτό. Να στέκεται εκεί. Αγέροχο. Να μου δίνει μια αχτίδα φωτός και ένα αίσθημα συντροφιάς που να αγκαλιάζει τα σκοτάδια μου. Ελπίδα στη ζωή μου. Κάποια στιγμή να τον βρω. Θέλω να βρω το φαροφύλακά μου. Εάν θέλετε να συνεχίσουμε να διαβάζουμε κάποια κείμενα ενός γράφων, θέλεις να μας δώσεις κάποια από τα είδη... Φάρος, φως, φως, φάρος. Όλοι οι άνθρωποι έχουν τον δικό τους φάρο. Αυτό βέβαια διαφέρει από άνθρωπο σε άνθρωπο. Υπάρχουν κάποιοι φάροι όμως που είναι κοινοί για όλους. Η μόνη διαφορά όμως είναι στην συχνότητα. Και αυτό συμβαίνει είτε γιατί δεν έχουμε όλοι την ίδια αντίληψη, συναίσθημα, πίστη, με αποτέλεσμα να μην ανταποκρινόμαστε στο δικό του φως. Η αγάπη είναι φάρος. Η ανιδιοτελής αγάπη είναι φάρος. Η θυσία είναι φάρος. Τέτοιος φάρος είναι ο φωτοδότης Κύριος Ιησούς Χριστός. Για άλλους ανθρώπους είναι ο μόνιμος και σταθερός φάρος. Για άλλους είναι ο περιστασιακός φάρος σε κάποια δύσκολη στιγμή της ζωής τους, συνήθως σε αρρώστια. Για άλλους ανθρώπους είναι αδιάφορος. Βλέπουν το εκτυφλωτικό του φως, αλλά δεν τον ακολουθούν, με τραγικές πολλές φορές συνέπειες στη ζωή τους. Κάποιοι άλλοι, ενώ τον βλέπουν, θέλουν να τον εξαφανίσουν. Το φως όμως του Χριστού δεν σβήνει, γιατί δεν είναι λάμπα να καεί. Την Μεγάλη Τεσσαρακοστή σε κάθε προηγιασμένη λειτουργία, ο ιερέας μετά τα αναγνώσματα και πριν ο ψάλτης πει το κατευθυνθεί το η προσευχή μου, βγαίνει μπροστά στην ωραία πύλη,
κρατώντας το αριστερό χέρι λαμπάδα από αγνό κερί και στο δεξί χέρι κρατάει θυμιατό και λέει «Φως Χριστού φαίνει πάση». Ο Χριστός είναι φάρος και φωτίζει τις ζωές όλων μας. Από εμάς εξαρτάται εάν θα δεχτούμε το φως, αλλά και από το πόσο φως θα δεχτούμε. Άλλος κοινός φάρος είναι η οικογένεια, η μητέρα, ο πατέρας, ο παππούς και η γιαγιά. Βέβαια στις μέρες μας αυτός ο φάρος τρεμοσβήνει και είναι έτοιμος να κατεδαφιστεί, όπως ακριβώς συμβαίνει και με τους άλλους κοινούς φάρους που είναι το σχολείο, η εκκλησία. Όλοι μας καθημερινά μπορούμε να γίνουμε φάροι στις ζωές άλλων ανθρώπων με το ήθος μας, την αξιοπρέπειά μας. Στην σύγχρονη Ορθόδοξη Ελλάδα και ό,τι έχει απομείνει από αυτήν, είναι επιτακτική ανάγκη όλους αυτούς τους φάρους που είναι κοινοί για όλους μας, να τους επαναπροσδιορίσουμε, να καταλάβουμε την αξία τους πριν τους χάσουμε, γιατί τότε είμαστε χαμένοι. Ας προσπαθήσουμε όλοι μας να δούμε κατάματα τους φάρους, κοιτώντας μόνο μπροστά και όχι δεξιά και αριστερά. Ο σκοπός μας είναι να φτάσουμε στο φως πάση θυσία και όχι να γκρεμοτσακιστούμε στα βράχια. Άλλωστε, αυτός δεν είναι ο σκοπός του φάρου. Καλησπέρα σας. Αυτό που έγραψα ήθελα να έχει ομοιοκαταληξία και να σας κάνει να γελάσετε. Και το διαβάζω. Για να είσαι φάρος, θέλει θάρρος. Όπως δεν μπορείς να είσαι υπάρος, αν δεν υπάρχει γλάρος. Θέλει θάρρος για να είσαι φάρος, για να είσαι για τους άλλους σπάρος και όχι βάρος. Τυχερά τα παιδιά που σας έχουν στην εκπαίδευση. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι δάσκαλος. Αυτό ήταν κατά κάποιο τρόπο αυτόματη δημιουργική γραφή. Τώρα το γράψατε. Συγχαρητήρια. Να διαβάσετε μερικά που μας έχουν γράψει. Ναι, ο φάρος της ζωής μου... Ο κύριος Γιώργος Δαρμής αναφέρει ότι ο φάρος της ζωής μου είναι η μουσική. Είναι σχολής. Είναι σχολή. Είναι διεθνώς. Βραβευμένος διεθνώς, μάλιστα. Από την κυρία Λίτσα Μαστοράκου, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Πολιτιστικού Μορφωτικού Συλλόγου. Οι φάροι στη ζωή έχουν φως. Για μένα φάροι είναι τα παιδιά μου, τα εγγόνια μου και η πίστη μου στο Θεό. Οι φάροι έχουν φως και φωτίζουν τις ψυχές μας, τα λιμάνια μας και τις ανθρώπινες ζωές. Ο φάρος είναι ελπίδα. Η κυρία Φωτεινή Κωνσταντοπούλου αναφέρει ότι η οικογένειά μου και οι φίλοι μου είναι οι φάροι. Η κυρία Ολυμπία Τασακοπούλου. Ανατρέχοντας ένα ταξίδι χρονικό και βιωματικό προς την πολύ μικρή παιδική ηλικία, από τη στιγμή του άγραφου χάρτη της προσωπικότητάς μου, φτάνω σε φωτεινά σημεία κομβικά πνευματικής ανάτασης, όπου πρόσωπα, χώροι, κοιτίδων πολιτισμού, ηθών και εθήμων έπαιξαν ουσιαστικό ρόλο στην εξέλιξη πορείας, αποφάσεων και επιλογών που καθόρισαν την προσωπική μου ιστορία, πορεία, πραγμάτωση. Όπως ένας φάρος πάντα οδηγεί με το φως του στη σκοτεινιά της απεραντοσύνης, ουρανού και θάλασσας, στη σωστή ρότα του σκάφους μου, στο πέλαγος της ζωής. Ήθε ένας φάρος παντοτινά να λάμπει από μακριά, να ανάβει μια σπίθα ελπίδας,
οδηγώ και πηξίδα ότι ίσως ακολουθώντας το χαράξουμε το σωστό μονοπάτι στο δρόμο μας, ξεπερνώντας κάθε εμπόδιο, φόβο, εσωτερικό ή εξωτερικό, χωρίς να σταματήσει το αέναο ταξίδι της ανύψωσης της συνείδησης σε όλους τους τομείς του τριπτύχου. Πνεύμα, ψυχή, σώμα του ανθρώπου. Ευχαριστούμε πολύ. Η οικογένειά μου και η καλή μου φίλη, η κυρία Παπαγεωργίου Αφρούλα. Θέλεις να διαβάσεις και εσύ? Θα διαβάσω από εδώ. Από την κυρία Μαρία Γιαννακοπούλου. Φάρος της ζωής, φάρη της ψυχής μας, που μας δίδαξαν και μας οδηγούν σε όλη μας τη ζωή. Ένας τέτοιος φάρος για μένα ήταν και θα είναι ο πατέρας μου. Κάθε βήμα μου, κάθε σκέψη μου, κάθε απόφασή μου έχει αφετηρία αυτό το φάρο μου και κατάληξη, τον πατέρα μου. Τον Κύριο, το πιο δίκαιο, απλό άνθρωπο που γνώρισα στη ζωή μου. Γινόταν ένα με τον τελευταίο άνθρωπο επί της γης. Σμίγανε κάθε μέρα το βράδυ, σμίγαμε κάθε μέρα το βράδυ σε μια ημιυπόγεια ταβέρνα και ένα κρεμμυδάκι και λίγο κρασάκι αρχίζανε το τραγουδάκι. Τι ωραία, τι απλά. Έτσι πρέπει να περνάει όμορφα και απλά η κάθε στιγμή. Γιατί η ζωή είναι λίγη και λίγη. Ευχαριστούμε πολύ. Να διαβάσω κι εγώ κάποια. Ναι, ορίστε. Η οικογένειά μου και ο παντοδύναμος Θεός που με την υγεία και τη δύναμη που μου έδωσε μεγάλωσα 4 παιδιά και είμαι πολύ χαρούμενη που ήρθα από το εξωτερικό και βρίσκομαι μαζί σας σαν ξενιτεμένη. Ευχαριστώ την πρόεδρο την Αλεξάνδρα και της εύχομαι το καλύτερο στη ζωή της. Μαρία Γεωργίτσου. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Εγώ θα σας διαβάσω τώρα και 2 κείμενα από 2 συντοπίτες μας που δεν κατάφεραν να είναι μαζί μας σήμερα. Από την κυρία Αφροδίτη Πέτρου Κουτούπη, η οποία είναι πιστοποιημένη εκπαιδεύτρια ηλεκτρονικών υπολογιστών, πιστοποιημένη βοηθός νοσηλευτή και προσωπική βοηθός ΑΜΕΑ. Εισαγωγή. Από μικρό παιδί θυμάμαι οι φάροι να με μαγνητίζουν. Ασκούσαν πάνω μου μια ιδιαίτερη έλξη, σχεδόν αρχέτυπη. Αυτή η ενέργεια που εκπέμπουν με γοητεύει. Έτσι τους αγάπησα. Οι φάροι αποτελούν μέρος της ιστορίας μας από την αρχαιότητα. Χιλιάδες χρόνια καθοδηγούν τους ναυτικούς. Είναι η ελπίδα για τα πληρώματα των πλοίων που πλησιάζουν στο λιμάνι. Θα μπορούσα να γράψω σελίδες για τους φάρους και τη μοναξιά του ερημίτη φαροφύλακα. Όμως τόσοι σπουδαίοι και τρανοί άνθρωποι του πνεύματος και της τέχνης ύμνησαν με τα έργα τους τους φάρους. Τα δικά μου γραπτά ούτε σταγόνα στον ωκεανό δεν είναι. Έτσι, με πένα ταπεινή, θα γράψω μια οδή στο φάρο καθαρά συμβολική. Στέκεις αγέροχος πάνω στα βράχια, τυλιγμένος με πέπλα μυστηρίου. Όλες τις εποχές, μέρα και νύχτα, και εμείς οι άνθρωποι αφουγκραζόμενοι την ενέργειά σου, γοητευμένοι πλέκουμε επάνω σου τους καημούς, τους φόβους, τις χαρές, τις προσδοκίες, τα λάθη και τα πάθη μας. Πλάθουμε ιστορίες με στιχιά, νεράιδες, θρύλους και παραμύθια μίσους και αγάπης. Αναβοσβήνεις και γίνεται το φως σου ελπίδα στο σκοτάδι για τους ναυτικούς, για τα σκοτάδια τα δικά μου. Χαράζω και εγώ ρότα, σίγουρη για το λιμάνι της όποιας λύτρωσής μου. Φρουρός και φίλος για τον ερημίτη φαροφύλακα. Οι συνθήκες δεν είναι πάντα ιδανικές. Ξεσπάει φουρτούνα και λισομανά ο άνεμος μενόμενος. Υψώνει τεράστια κύματα που σκάνε βία πάνω στα βράχια σου. Μα εσύ εκεί, με μια ευλογημένη ετοιμότητα όλα τα υπομένεις. Έτσι κι εγώ, σε κάθε θαλασσοταραχή, έπρεπε να μείνω σταθερή στις αξίες μου, να κάνω υπομονή και ας είχα τσακίσει στα βράχια. Είσαι για εμένα αιώνιο σύμβολο δύναμης, πίστης, αγάπης. Πρεσβευτής των αξιών μου, από τις διδαχές των γονέων μου μέχρι εκείνων των επωνύμων και ανωνύμων ανθρώπων που συνάντησα στη ζωή μου και υπήρξαν πρότυπα, μέσα από σελίδες βιβλίων, μέσα από καθαρά βλέμματα. Και ένα κείμενο από τον κύριο Στέλιο Σαβαΐδη, ο οποίος είναι φιλόλογος εκπαιδευτικός.
Ο φάρος της ζωής μου είναι οι πραγματικές φιλίες και οι δεσμοί αγάπης ετών που δημιουργούνται δίνοντάς σου στήριγμα και ελπίδα. Όλοι μας βρισκόμαστε σε μια κοινωνία που πολλές φορές η ιδιοτέλεια και το σκοτάδι υπερτερεί, γι' αυτό χρειαζόμαστε ένα φάρο να μας καθοδηγεί και να μας επαναφέρει στις σωστές ράγες της ζωής μας. Η οικογένειά μας και η φιλία αποτελούν τον ακρογωνιαίο λίθο πάνω στον οποίο στηρίζεται η ευτυχία μας και η επιτυχία μας. Ο φάρος με το φως του μας δείχνει το πού πραγματικά βρισκόμαστε, μας βοηθά και μας επαναφέρει στο σωστό δρόμο. Η λάμψη του αυτή μας φωτίζει και ζεσταίνει τις ψυχές μας για να γίνουμε ευγνώμονες για τα άτομα που έχουμε γύρω μας, δίνοντάς μας ελπίδα και αυτοπεποίθηση για τον εαυτό μας και τις ικανότητές μας. Κάποιος άλλος έχει ετοιμάσει κείμενο? Κύριε Κουκουλωμάτη, το ολοκληρώνει. Ωραία, ωραία, βεβαίως. Θα σας διαβάσω ένα ποίημα από το βιβλίο του Αντωνιάδη, δεν θυμάμαι το μικρό του όνομα, είναι ο Φαροφύλακας του Ακροτενάρου, ο οποίος έχει εκδώσει μια ποιητική συλλογή και όπως το βλέπετε κιόλας και στο projector, λοιπόν, είναι τα χτεσινά εμπόδια. Τα χτεσινά εμπόδια για το παρόν μου φάρι, στο μέλλον θα είναι εφόδια, στις πτώσεις μαξιλάρι. Με εγωίτευσε πολύ αυτό το βιβλίο, έτσι όπως τα έχει γράψει πραγματικά, και είχα την τύχη και τέλος πάντων να τον γνωρίσουμε. Φαροφύλακας όν αυτός. Μπορώ να πω κάτι με το μέσο κύλος Νίκος. Θέλω να πω κάτι. Καταρχήν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα κείμενα αυτά που φτιάξετε. Όλα πολύ όμορφα, ήταν καρδιάς. Θα ήθελα να ευχαριστήσω στην κυρία Κλαϊδίτη, λέω για το κείμενό σας. Με αφωνώ το κείμενό σας. Στις δύσκολες στιγμές μου, τις προσωπικές, η προσευχούλα Κύριε Ιησού Χριστέ Ελεησόνα βοηθά. Θέλω επίσης, αυτό ήθελα να πω, θέλω επίσης να μεταφέρω, όχι να μεταφέρω, να διαβάσω ένα μήνυμα του συγγραφέα του Χρόνου του Βίσιου που έγραψε, που λέει «Αγωνίζομαι να μείνω άνθρωπος». Όταν συνειδητοποίησα ότι δεν μπορώ να αλλάξω το σύστημα, άρχισα να αγωνίζομαι να μην με αλλάξει αυτό. Αγωνίζομαι να μείνω άνθρωπος. Και αυτό είναι η κορυφαία πολιτική μάχη. Να μπορείς να αποφύγεις τη βαρβαρότητα αυτής της εποχής. Να μπορείς να μείνεις άνθρωπος με τρυφερότητα. Με το δικό σου βλέμμα. Η ζωή είναι ένα δώρο που δεν μας δίνεται για άλλη φορά. Χρόνης Μίσιος. Ήταν πολύ δημιουργικά και πολύ ουσιαστικά όλα αυτά που ακούσαμε και σας ευχαριστούμε πολύ και πραγματικά είναι πολύ ωραίο αυτό το σμίξιμο και η σύνδεση που γίνεται της ελεύθερης δημιουργικής γραφής Γηθίου Πάτρας. Ευχόμαστε να αποτελέσει ένα εφαλτήριο για εδώ και κάποια άλλη στιγμή να μπορέσουμε πάλι να ανταλλάξουμε γραφές είτε στην Πάτρα είτε εδώ. Είναι ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση. Τα λόγια είναι περιττά. Περιμένουμε και το κείμενο του κύριου Κουκουλωμάτη και θα ακολουθήσει. Βεβαίως, έχουμε πολλά να δείξουμε από τις δραστηριότητες μας και εσείς από τις δικές σας, να συμπράξουμε και μουσικά και χορευτικά και να είμαστε καλά. Η κυρία Ιουλία Κελαϊδίτη να ετοιμάζεται σιγά σιγά. Θα ανοίξουμε το πρόγραμμα με παραδοσιακά τραγούδια. Πολύ ωραία. Περιμένουμε βέβαια και την ολοκλήρωση του κειμένου του κυρίου Κουκουλωμάτη. Έχει έμπνευση. Έχει έμπνευση. Μήπως να ξεκινήσει και... ό,τι θέλετε. Ναι. Ωραία. Κυρία Κελαϊδίτη, είστε έτοιμοι, Γιώργο μου,
Ο κύριος Δαρμής θα συνοδεύσει στο πιάνο. Ο βραβευμένος διεθνώς συγγραφέας άνθρωπος, Άνω Θρόσκο, πράγματι ανήσυχο και δημιουργικό, επικοινωνεί δημιουργικά και ερευνεί για το καλύτερο. Οι ανθρώπινοι φάροι με το φως που εκπέμπουν φωτίζουν και καθοδηγούν και σώζουν. Όμως ο φάρος ο προσωπικός που είναι μέσα μας, στην καρδιά μας, καθοδηγεί και φωτίζει όχι μόνο εμάς αλλά και διημών των πλησίων μας, τον συνάνθρωπό μας, για μια καλύτερη και αληθινή ζωή. Θα είναι χρήσιμο όχι μόνο για εμάς αλλά και για τον πλησίον μας. Θα νιώσουμε χαρά και εμείς και ο πλησίον μας. Ας έχουμε ως οδηγόν τον προσωπικό μας φάρο, ας έχουμε πάντα κατά νου τα λόγια ενός φωτισμένου προγόνου μας. Ως χαρίεν ο άνθρωπος όταν άνθρωπος ή. Και τώρα μοναχός που ζω στα ξένα πατρίδα
Λίγα λουλούδια αν θέλεις στείλε μου και πάλι φίλε μου απόψε. Λουλούδια κήπος επλημμύρισε, έπα και μύρισε και κόψε. Μα όμως πρόσεχε να μην πληγωθείς κι από τα χάτια τους να μην
Πολιτιστικό Σύλλογο Πατρών Παρασκευή που ήταν μαζί μας. Περάσαμε υπέροχα. Ήταν μια καταπληκτική εκδήλωση και τους εύχομαι πάντα να είναι γεροί, να είναι δημιουργικοί, να είναι αγαπημένοι, να είναι ενωμένοι. Μας συνδέουν πολλά και πάνω απ' όλα η αλληλεγγύη, η αγάπη μας για τον πολιτισμό και την κουλτούρα ευρύτερα, η αγάπη μας για την πατρίδα μας, για την Ελλάδα, και τους εύχομαι τα καλύτερα μέσα από την καρδιά μου. Καλά ταξίδια σε όλη την Ελλάδα και το όραμά τους να υλοποιηθεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Να είστε καλά. Είσαστε υπέροχοι, να είστε καλά. Θέλω να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Πολιτιστικό και Μορφωτικό Σύλλογο του Γηθείου, την Αλεξάνδρα, για αυτή την άψογη συνεργασία. Είναι ωραίο, αγαπάμε την πόλη μας και είναι ωραίο να πετάμε και μακριά από την πόλη μας και χαιρόμαστε πάρα πολύ που σας γνωρίσαμε εσάς και την παρέα σας, την όμορφη παρέα σας. Θα είμαστε στο Γήθιο συχνά, θα τα λέμε, θα ανταλλάζουμε εμπειρίες, γνώσεις, ιδέες και θα είμαστε ο ένας κοντά στον άλλον. Προχωράμε μπροστά με ανθρώπους ωραίους δίπλα μας και εύχομαι ό,τι καλύτερο σε εσάς και στις οικογένειές σας. Ζωγραφίζοντας φάρους, λοιπόν, μέσα από τη δραστηριότητα αυτή του Πολιτιστικού Συλλόγου Πατρών Παρασκευή, νιώθουμε ιδιαίτερη χαρά και ικανοποίηση γιατί ζωγραφίσαμε έναν ακόμα δυνατό φωτεινό φάρο στο Γήθιο μέσα από την Πρόεδρο Αλεξάνδρα Σαββοπούλου και το Διοικητικό Συμβούλιο. Ζωγραφίστε φάρους στη ζωή σας, βρείτε αληθινούς ανθρώπους φάρους. Αυτό είναι το ορόσημο του Συλλόγου μας. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Σαββοπούλου, και το Διοικητικό σας Συμβούλιο και όλους τους συντοπίτες μας εδώ για την όμορφη θερμή υποδοχή σας. Καλή αντάμωση και πάλι. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Κουκολωμάτη. Ήσασταν όλοι εξαιρετικοί και εσείς, κύριε Μιλωνά, κύριε Πρόεδρε. Ένα καταπληκτικό συμβούλιο με πολύ ζεστούς ανθρώπους. Ελπίζουμε να περάσετε κι εσείς καλά όπως και εμείς και θα τα ξαναπούμε σίγουρα. Θα σας περιμένουμε στην πόλη μας. Να είστε καλά, κι εμείς. Ευχαριστούμε πολύ.